πλοία, αεροπλάνα, εφόδια κατασκήνωση. Τι κατασκήνωση θα κάνουν, ιστορία. Δεν ξέρω. Κάτσε να βρούμε το αεροδρόμιο. Πολύ εκεί. Ζήτα Βέκτορ να μας πάει γρήγορα. Γιατί θα μας φωνάσει. Μας είπε είναι δύσκολο. Κάνοντας το πετάξω. Άρα πιάσει εκεί που γυράζει εκεί πέρα φαίνεται. Τώρα έρχεται να την βλέπεις που έρχεται. Κάτι καίγεται. Ωραία, καλώς. Μπράβο. Προσκοπικές 101 είστε νούμερο 1 προσέγγισης, νούμερο 1 για προσγείωση. Νούμερο 1 για προσγείωση. Προσκοπικές 101. Φτάνουμε. Φαντάζεσαι να έχει κίνηση και να είμαστε στο νούμερο 3. Τι πώς θα κάνουμε. Τι να κάνουμε, αλλά να περάσουμε από πάνω τους. Θα κάναμε κατασκήνωση χωρίς καστανιές όμως. Εντάξει, δεν μπορούμε να τα έχουμε όλα όμως. Αν είχαμε λιγότερα κάψιμα θα πηγαίναμε πιο γρήγορα. Αυτό έλεγα εγώ. Φυσάει όμως, φυσάει προς τα δω. Τι να κάνουμε, κατέβας πρόξεις. Τους πήρα τους χάρη. Κάτσε να δώσουμε λίγο γκάση για να πας και να φτάσουμε γρήγορα. Κάτσε να της δώσουμε να κάνει. Άμα δεν πες να κατεβάζουμε όλα. Να, φτάνουμε. Βλέπεις τη ράπτη που φτάνει στη μέση. Έλα, να το, έλα, θα έρθει η άντε να φτάσουμε. Συμφωνώ. Και το πράσινο επίσης είναι ράπτη. Το πράσινο πρέπει να έρθει στη μέση για να μας δείξει ότι είμαστε. Εγώ μόνο να σας πληρώνω, ξέρω, έτσι. Δεν μου ζητάτε τίποτα άλλο. Όχι, θα προσπαθήσω. Κάχας μας πήγε να είμαστε στα 3.000 πόδια και εγώ έχω κατέβει τέρμα κάτω. Καλά έκανες γιατί πρέπει να πάμε σύντομα. Ναι, αλλά κάναν παράβαση τώρα, δεν πάει έτσι. Το έχουν βοηθήσει. Δεν έβαλε σήμερα. Προσκοπικές 101 γυρίστε τώρα σε Καβάλα Tower 128,2. Καλή προσγείωση, γεια σας. Γυρίζουμε 128,2. Προσκοπικές 101. Εσύ σήμερα πρέπει να πληρωθείς. Αν καλό θα ήταν. Κοίταξε, εμείς σήμερα θα πίνουμε καβάλα για να τελειώσουμε. Περιμένει να κάνω navigate πρώτα. Χαλασμένο είναι αυτό. Καβάλα Tower, προσκοπικές 101, στα 2.500 πόδια, 12 ναυτικά μίλια από το διάδρομο. Προσκοπικές 101, καλησπέρα σας. Συνεχίζω προσέγγιση, αναφέρεται 3 με διάδρομο ενόψη. Συνεχίζουμε την προσέγγιση, θα αναφέρουμε όταν έχουμε διάδρομο ενόψη, προσκοπικές 101. Και πώς κατάλαβες εκεί που βλέπεις ότι είναι 12 ναυτικά. Το είδα από κάτω. Πού κάτω. Πού είναι η Radiant, ο Παγκέτης. Και αυτά σου τα δείχνει αυτά. Όλα, μου τα δείχνει εκεί πέρα. Μου δείχνει το όνομα του VOR, του ραδιοβοηθήματος. Κάτω μου δείχνει πόσα ναυτικά μίλια μακριά είμαι. Συγγνώμη, τότε γιατί σε πληρώνεις, αυτό να μόνο το κάνει. Τα κάνει μόνο. Εγώ ακολουθώ τη βελόνα. Κυνηγώ βελόνα, πάει βελόνα. Πάει αεροδρόμιο. Εγώ δεν κάνω πάνω. Εντάξει. Ξέρεις, συμφέρονται έξτρα. Α, κάτι είδα. Ναι. Καβάλα Tower, οι προσκοπικές 101 αναφέρουν το διάδρομο ενόψη. Προσκοπικές 101, άνεμος, άπνοια, διάδρομος 05 δεξιός, ελεύθερη προσγείωσης. Ελεύθερη προσγείωση, προσκοπικές 101. Τώρα είμαστε πολύ γρήγοροι. Αυτό το ξέρουν τα flags. Ναι, Όταν ήμουν απρόσωπος, είχαμε κάνει βέβαια και που δεν είχαν δείξει. έλα, δείχνουν τέτοια πράγματα στην πέρα. Κάπου. Λοιπόν, είμαστε ψηλά γιατί είναι και τα 4 άσπρα. Είναι τα puppy lights. Τα puppy. Έτσι είναι. Όχι οι πάπιες. Τα πάπιες. Ναι. Εγώ τους άλλους δεν είδα και ανησυχώ. Εμείς τρέχαμε τόση ώρα. Οι άλλοι είναι παρκαρισμένοι κάτω. Δες τους. Α, να τη, ώρα μας περιμένουν τα παιδιά. Θες να κατεβάσεις τις ρότες. Ναι, κάνω. Κάτω. Πρέπει να ανάψουν την αίμα μέσα και πράσινο.
Α, 3 πράσινα. Τσεκ. Είδες τώρα ένα κόκκινο. Είμαστε και λίγο αριστερά. Πάω light. Τα βλέπω. Τώρα είναι 2-2. Να σφίξω κι άλλο ζώνη. Σφίξε γιατί κατεβαίνει. Αυτός δεν μας μιλάει, λες να μας έχασε. Ελπίζω να είναι έτοιμοι να τους δώσω κατευθείαν τους χάρτες και να φύγουν για Θεσσαλονίκη. Πρέπει να έχεις πάρει καύσιμα από ό,τι μου το σπάτσε. Ωραία. Εγώ νόμιζα ότι φτάναμε νωρίς και είπα τα παιδιά θα τα φέρω από τους χάρτες και αργήσαμε. Είχαμε πολύ αέρα μπροστά και είχαμε κόντρα στον αέρα οπότε αργήσαμε. Ωραία, άσπρα είναι τα puppy lights. Ναι, είμαστε ψηλά. Α, είμαστε ψηλά. Δεν μας ανησυχεί, τα κόκκινα ακόμα μας ανησυχούν, έτσι. Άσπρα διορθώνονται, ρίχνεις λίγο τον κάτω. Το νιώθω, το νιώθω. Πρόσεξε μην ανακατεύτηκες και... Το νιώθω, έρχεται, έρχεται. Το σακουλάκι μου σκέφτεται το καλύτερο. Το πιάνω, το πιάνω. Πετιέμαι, έτσι. Θα πέσουμε τώρα. Κόκκινα, κόκκινα, με είπες να προσέχω τα κόκκινα. Κάντε το. Μη φοβάσαι, πέρασα τις εξετάσεις. Τις άλλες τις έχω κόμικα, αλλά... Το ξέρω, αφού εγώ υπέγραψα το στοιχείο. Είδες, το βρήκα το. Άτα, 2 και 2. Μπράβο. Να τα παιδιά, εκεί περιμένουν τα αεροπλάνα. Εδώ και η τσάντα από το 30 μου έπεσε. Σιλβάρες. Ελαφρά ήταν. Προσκόπιες 101 καλωσέρες ο Μέγας Αλέξανδρος, γεννώστε το διάδρομο μέσα το πρώτο διαθέσιμο και τροχοδρομήστε για την πίστα στο parking position 04 δεξιά από τις προσκοπικές 222. Αναφέρατε τον Μπιότς. Άλλα, τα παιδιά είδες. 222 και θυμάστε.